δίνουν απόγευμα. Good evening, βράδυ. Βράδυ. Νωρίς βράδυ. Ναι, εντάξει, δεν είναι απόγευμα. Λοιπόν, τέλος πάω, αγαπημένη μου τηλεθέτη. Παίρνουν στη σκηνή της τίνης. Η σκηνή. Δες καλέ, θέλω να πω μια ιστορία κοινωνική. Μια φορά είχα γνωρίσει μια. Πώς περνάει και πώς εξυπηρετείται στην πλατεία. Και μου είπε για να μην κουράζω τους γείτονες. Ναι, πέρα να έχουν οργανωθεί οι άνθρωποι και ο ένας να παρέχει τη μία υπηρεσία, ο άλλος να παρέχει την άλλη υπηρεσία. Νταϊάννα! Τι, να σου πω κάτι. Η Νταϊάννα. Τα λες αυτά ή έχεις κάνει βίντεο και θες να το πασάρεις? Θέλει να το πασάρει. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, κυρίες μου και κύριοι, επειδή έχουμε φάει πάρα πολύ. Όλοι υποστηρίζουν. Ότι. Ενώ όλοι υποστηρίζουν ότι η Νταϊάννα με την Γκέιτ δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Λοιπόν, επειδή όλοι αυτό υποστηρίζουν, εμείς έχουμε κάνει μία έρευνα και έχουμε βρει τα κοινά σημεία της Κετούλας Καστανής και της Νταϊάννας Ξαπιάς. Μην τη λες Κετούλα. Ναι, αλλά αυτός είδες δεν είπε ναι είμαστε. Είπε ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Γιατί σου λέει θα ακούει και η Καμίλα. Μην την βλέπει. Τι σε νοιάζει αυτή τη ζωή? Τώρα, αν τα είχε με την Καμίλα, πραγματικά δεν με ένοιαζε. Μα παντρεύτηκε την Νταϊάννα, έκανε παιδιά, είχε. Αχ, το ξέρω! Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Όχι, δεν είναι βίντεο για να μου πει ποιο. Θα προχωρήσει, θα μου πει στο σπίτι είναι. Δεν είναι στο καλάθι. Θα τη βρει ή στα άπλυτα ή στα πλημμένα ή στα σιδέρωτα. Ακούσατε τι είπε. Να τη Σάσα, μ' αρέσει πάρα πολύ. Σάσα, σταμάτα. Και για να ζεσταίνονται να κρατήσουν τη τυρόπιτα. Σωστά. Κοίτα να δει συνειρμό που έχει, γιατί σ' αρέσει η τυρόπιτα, γι' αυτό το σκέφτηκε. Άσε που στη Φιλής δεν έχει πολλά τυροπιτάδικα. Έχει τυροπιτάδικα στη Φιλής. Έτσι νομίζω. Στο σπίτι στη μόνος και λες άσε με ρε μάνα. Άσε με ρε μάνα. Μια τυρόπιτα και μου μιλάνε ψύχου. Έκανε καλέ. Sorry που σε πληγώνω. Ναι, όντως. Την ώρα του σεξ μεγαλειότατο υψηλό. Έχω καταλάβει γιατί την Κάθριν θα τη λένε τώρα Κέιτ. Την Κέιτ θα τη λένε μετά Κάθριν. Πρέπει να τη λένε μετά. Έλα εδώ καλέ Βασιλόπουλο, εσύ. Να σου πω. Έχει τρανές γνωριμίες. Τι αυτό. Ποιος είναι, ποιος είναι ο πιο ακριβοπληρωμένος τζιγκολός? Δεν το ξέρει και του είπε, για πες. Αριστοκράτης Αλβανός φαντάζομαι. Από τα βόρεια προάστια των τυράννων. Νόμιζα πάλι για την ίδια δουλειά δεν θα κάνει. Έλα έτσι εκεί και χορεύεις το τσιφτεντελάκι σου, κατάλαβες? Τώρα πιο πολλά βγάζεις από εδώ. Από εκεί. Παιδιά, μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει επίσης τι είπε χτες η Φουρέιρα? Αχ, ναι. Γιατί μου ακούω ένα συγκρότημα και διαλύομαι δηλαδή. Όχι, ότι ήρθε ένα συγκρότημα, τη βάρεσε. Χριστοκύπρο. Έτσι, μπράβο. Δικό μου το θέλω το παγκάκι. Λοιπόν, τι βρήκε τηλεθεάτρια? παιδιά. Βίντεο με τον άσε μας ρε μάνας κατά ξενέρωσα χτες στο πάρκο, όπου παίζει σε διαφήμιση. Άρα ο άσε μας ρε μάνας κατά ξενέρωσα χτες στο πάρκο είναι ηθοποιός. Ηθοποιάξαμε αυτό. Το βιογραφικό του στην αρχή τι έλεγε που τον πήρε ο Μποτρίνη? Δεν ξέρω, αλλά με το παπάκι, έτσι όπως τον είδατε που γυρνάει σπίτι με το παπάκι. Δεν οργάνωση, delivery, courier, παπάκια. Ενωθείτε. Είναι μισοστημένο το reality. Έτσι. Εσείς θα μου το βρείτε. Α, είναι ερώτηση. Είστε έτοιμοι? Έτσι σας θέλω πάντα στην Αθήνα. Τότε δηλαδή δεν θα έχει κανένα γκέι. Που θα κάτσει ο Χατζηφωτίου και κουρνιάζουν από κάτω. Και του πετιούνται. Πετιούνται σαν τη σοχή. Και ξέρεις γιατί το βρήκε? Ποια γνωστή λοιπόν κυρία της τηλεόρασης όταν ήταν μικρή έκοπε με μπαλτά τα άκρα στις κούκλες της και τις έβαζε να κάνουν ανομολόγητες πράξεις? Εγώ. Η Μιμή Ντενίση. Β. Η Ναταλία Γερμανού. Να το τώρα. Σε κοροϊδεύει τώρα και ο Φουστάνος. Το κινητάκια μας δίπλα-δίπλα. Ονειροίδεσαι. Πέρασε. Λοιπόν, το κουιζάκι μας το έχουμε, παιδιά μου. Τι λες ρε παιδί μου όταν σε ρωτάνε ποιο είναι το παραδοσιακό ελληνικό πιάτο, ας πούμε? Η φασολάδα. Μουσάκα. Δεν λες ούτε μουζάκα, γιατί? Μουζάκα. Πολύ μελαγχολία ο Σοπέν. Παιδιά μου το Σοπέν θυμάστε μια ταινία του Μπέργκμαν, Φθινοπορεινή Σονάτα? Ναι, πολύ Σοπέν. Πολύ, για κλάμα. Πολύ. Όχι κλάμα, έτσι βουβή πίκρα. Λένε βρωμόλογα στην τηλεόραση. Κάτι παλιό κουβέντα.